Don't claim that love you'll never let me feel. Χαίρομαι πάρα πολύ που είσαι στην πρωινή μελέτη. Τώρα που έχεις ξεκινήσει την προετοιμασία σου για τον ελληνικό τελικό του διαγωνισμού της Eurovision. Ναι. Είσαι μία από τις 6 φετινές συμμετοχές. Ναι. Θέλω να μου πεις ποια είναι τα σχέδιά σου για να εξοντώσεις τους υπόλοιπους 5. Καταρχάς δεν θέλω να εξοντώσω κανέναν. Εγώ θέλω εκείνη τη βραδιά να είμαι όσο καλύτερη μπορώ, να δώσω τον καλύτερο μου εαυτό και να ξεπεράσω εγώ τον εαυτό μου. Η Νίκη Πόντε, θέλω να μου πεις αν την θεωρείς καταρχήν καινούργια καλομήρα, αυτό που ακούγεται. Όχι, πιστεύω ότι έχει δική της προσωπικότητα, βγάζει κάτι άλλο, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ αυτό που βγάζει και φαίνεται ότι η κοπέλα έχει κάνει σπουδές πάνω στο musical. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ, νομίζω ότι δεν έχει σχέση με την καλομήρα. Το λες είναι η Νίκη. Ναι. Όχι, έχει δικά της στοιχεία. Δεν με θυμίζει την καλομήρα καθόλου. Έγινε αρκετή συζήτηση επίσης για το γεγονός ότι βρισκόταν μέχρι και αυτή τη στιγμή σε ένα talent show, είχε συνεχόμενη προβολή και είπαν κάτι ενδεχομένως την χάνει καλύτερης μεταχείρισης και περισσότερης προβολής από κάποιους άλλους. Δεν νομίζω ότι έχει σημασία αυτό. Η κοπέλα ήταν στο παιχνίδι, ήταν λογικό. Κοίταξε, πραγματικά πιστεύω ότι η πιο σημαντική έκθεση ήταν εκείνη τη βραδιά. Δεν έχει σημασία αν η Νίκη προβάλλεται πιο πολύ, αν εγώ προβάλλομαι πιο πολύ, αν ο Λούκας ανεβάλλεται. Δεν έχει σημασία, πιστεύω. Δεν είπες κάποια στιγμή, ρε παιδί μου, ας πούμε, κοίτα να δεις τώρα και εγώ θα πάω και ο Λούκας θα πάει και ξέρω εγώ βλέπω συνέχεια για την Νίκη πληροφορία. Όχι, προς Θεού, όχι. Αφού η κοπέλα ήταν μέχρι πρώτη στο talent show, είναι λογικό να υπάρχει αυτό το πράγμα. Δεν με ενοχλεί αυτό πραγματικά. Κι όταν ξυπνήσεις μέσα στον όνειρο σου κι εγώ κοιμάμαι πάλι στο πλευρό σου. Πώς ήταν η εμπειρία σου από το Greek Idol? Πολύ όμορφη, είχε καλές στιγμές, είχε κακές στιγμές, αλλά μου έχει μείνει μια γλυκιά ανάμνηση. Ποιος ήταν ο ρόλος της Ρούλας, Κορομιλά, κοντά σου? Η Ρούλα μας στήριζε πάρα πολύ, ό,τι προβλήματα είχαμε με τα ρούχα, όταν αγωνόμασταν, μας συμβούλευε, ήταν εκεί σε κάθε πρόβα. Μας έλεγε την άποψή της, μας βοηθούσε. Είχαμε πάρα πολύ καλή σχέση και συνεχίζουμε και έχουμε. Κατηγορήθηκε λιγάκι το Greek Idol τότε ότι πέραν ότι προσπαθεί να βγάλει κάποια ταλέντα, εστίασε πάρα πολύ και σε πράγματα από τη ζωή τους γενικότερα των παιχτών. Είχε πάρα πολλά reality στοιχεία, το πιστεύεις αυτό? Εγώ πιστεύω ότι όταν εκτίθεσαι είναι αναπόφευκτο αυτό το πράγμα. Δεν το έκανε το idol αυτό το πράγμα. Σε όλα τα talent show υπάρχει αυτό το πράγμα. Βγαίνουν στοιχεία του κάθε παίχτη, είναι λογικό αυτό το πράγμα, έτσι. Όταν πήγαν να ασχοληθούν με την προσωπική μου ζωή, το κόψα. Δεν ασχολιόμαι με αυτό το πράγμα. Ήρθε σε δυσκολίες εκείνη τη στιγμή? Πολλές φορές είχα έρθει σε δυσκολίες, αλλά εφόσον εγώ ήμουν κάθετη σε αυτό, κανείς δεν μπορούσε να υπερβεί αυτό το πράγμα, καταλαβες. Το θέμα είναι ο κάθε παίκτης ήθελε να δώσει και να βγάλει. Θέλω να μου πεις αν μέσα σε όλο αυτό το πράγμα, το τρέξιμο, τα άγχη σου, τις δουλειές, έχεις χρόνο και ζωή για να ερωτευτείς? Για την προσωπική ζωή πάντα έχω χρόνο. Έτσι κι αλλιώς μας δίνει δύναμη, έτσι δεν είναι? Μην γελάς, έτσι είναι, το ξέρουμε. Είσαι ερωτευμένη? Ναι, είμαι. Πολύ γλυκό παιδί πάντως. Το Σωτήρη Καλυβάτση είναι